γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε, σήμερα θα σας δείξω κάτι μπακέτες που θα τις ερωτευτείτε, είναι αιμοσυγειακές, μυρίζουν Ελλάδα, μυρίζουν καλοκαίρι και είναι νηστίσιμες. Θα είναι το σνακ μας για όλη την περίοδο της νηστείας. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Θέλουμε νεράκι, χλιαρό, όχι κρύο, όχι ζεστό για να μην καίγεται η μαγιά. Θέλω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θέλω ντοματίνια. Θέλω ελίτσες, ό,τι ελίτσα έχετε. Εγώ είχα πράσινη, μαύρη, την έκοψα. Θέλω αλατάκι, θέλω μαγιά, θέλω ρίγανη από την Καλαμάτα που μου έδωσε η γιαγιά μου και είναι φανταστική. Και θέλω και λίγο ελαιόλαδο. Είναι πάρα πολύ εύκολος, είναι πάρα πολύ νόστιμες, είναι τραγανές και θα σας τρελάνουν. Πάμε να ξεκινήσουμε να τις φτιάξουμε. Έχω βάλει το αλεύρι μου σε ένα μπόλο όπως βλέπετε. Θα βάλω το αλάτι μου, τη μαγιά μου και θα ανακατέψω αυτά πολύ καλά. Μετά θα προσθέσω το νερό μου, είπαμε χλιαρό, όχι κρύο, όχι καυτό, και το λαδάκι μου και θα κάνουμε το κλασικό ζυμάρι που ξέρει όλος ο κόσμος. Γιατί είναι το πιο ωραίο και για μπακέτες. Λοιπόν, θα βάλω το λαδάκι μου, δοσολογίες τα πάντα, θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής που λέμε πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Τα βρίσκετε όλα αναλυτικά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα γιατί μας έχετε πει τα καλύτερα. Και θα βάλουμε και το νεράκι. Θα ανακατέψω πρώτα με τη μαρίζα και μετά θα βάλω ένα γαντάκι να το ζυμώσω, να γίνει ένα ωραίο ελαστικό ζυμαράκι. Θα το βάλω μία ώρα σε ζεστό μέρος να φουσκώσει, να διπλασιαστεί και μετά θα φτιάξουμε τις μεσογειακές νηστίσιμες μπακέτες της Βασούλας. Αφού το ζύμωσα ακριβώς 5 λεπτά, όπως είδατε τη διαδικασία πριν, έβαλα τώρα ένα ανοξίδωτο μπολ, έχω βάλει λαδάκι, έχω βάλει τη ζύμη, την κλείνω καλά με μεμβράνη και θα τη βάλω μία ώρα πάνω στο καλοριφόρο μου για να διπλασιαστεί και τα ξαναλέμε. Μετά από μία ωρίτσα η ζύμη μας έγινε τούμπανο και πάμε να φτιάξουμε τώρα τις μπακέτες μας. Αναλόγως τι θέλετε. Εγώ θα κάνω ούτε πολύ μεγάλες ούτε πολύ μικρές. Έχω πάρει ένα κομμάτι από τη ζύμη μου, το βλέπετε τι έγινε, βελούδο, βάζω λίγο αλευράκι εδώ και θα τις ανοίξω με το πλαστήρι μου κατευθείαν και θα δείτε όπως κάναμε και τα βραστά ψωμιά, παιδιά. Λοιπόν, ανοίγω, βλέπετε είναι ελαστικό, είναι τέλειο, είναι εύκολο, είναι γρήγορο. Και θα βάλω στη μία μπακετούλα ελίτσες με ρίγανη, στην άλλη μπακετούλα θα βάζω ντομάτα με ρίγανη και θα κάνω και μίξ. Το πρώτο που θα κάνω είναι να πασπαλίσω έτσι ριγανίτσα, να βάλω τις ελίτσες μου, μπόλικες, μην τις τσιγκουνευτούμε, δεν θέλω τσιγκουνιές. Σε αυτό το σημείο θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Να με ακολουθήσετε Instagram Vasia Crazy Kitchen και στο Twitter. Λοιπόν, αυτά μην τα λέμε συνέχεια, έτσι. Και τώρα πώς θα γίνει η μπακετούλα? Θα τη ρολάρω, έτσι παιδιά, για να έχει και μέσα γέμιση. Και θα τις ξαναβάλω 20 λεπτά να φουσκώσουν. Το βλέπετε?
και είναι έτοιμη η μεσογειακή μπακετούλα της βασούλας. Κάνουμε έτσι να κλείσει εδώ πολύ καλά, να μην ανοίξουνε. Θα ξαναρολάρουμε άλλη μία και είμαστε έτοιμοι. Έφτιαξα όλες τις μπακετούλες μου, θα τις ξαναβάλω 20 λεπτά να ξαναφουσκώσουν σε ζεστό μέρος και μετά θα έρθω να τις χαράξουμε, να τις αλευρώσουμε λίγο από πάνω και να τις ψήσουμε για να είναι οι φανταστικές χωριάτικες μπακέτες νηστίσιμες με άρωμα Ελλάδος της βασούλας σας. 20 λεπτά ξανά για φούσκωμα. Περάσανε 20 λεπτά, φουσκώσανε οι μπακέτες μας, βγάζουμε τη μεμβράνη. Μυρωδιές, ωραίες. Και τώρα παιδιά τι θα κάνω? Αχ, η ελιά με την ντομάτα και τρίγανε, φαντάζεστε τώρα έτσι τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνω? Θα τις χαράξω λίγο, έτσι να δώσουμε ένα ωραίο σχήμα και να φαίνονται και μέσα. Παιδιά, δεν υπάρχει πιο ωραίο σνακ. Παίρνετε μια μπακετούλα, την τζακώνετε και χράπα, χρούπα, κράπ, τη φάγατε. Λοιπόν, και εδώ και εδώ, και τώρα θα βάλω λίγο αλευράκι από πάνω σε όλες. Εδώ θα τις ψήσω στους 180 γύρω στη μισή ώρα, θα σας πω ακριβώς όταν τις βγάλω. Εντάξει, δεν μπορώ να σας πω για το πόσο φανταστικές βγήκανε, για το πόσο ωραία μυρίζει το σπίτι μας εδώ πέρα, Greek Summer. Λοιπόν, θα τη συνοδεύσετε με τάραμο σαλάτα και φανταστικό χαλβά που έχω πάρει παιδιά με κουβερτούρα. Τώρα θα σας δείξω εδώ πέρα τι γίνεται. Εδώ είναι με ντοματίνι. Εδώ είναι με ελιά και ντοματίνι. Παιδιά, παίρνετε μία μπακετούλα ταραμοσαλάτα, χαλβά και είστε έτοιμοι. Και ξεφεύγετε από τα ίδια και τα ίδια. Εδώ πέρα είναι ελιά. Και εδώ πάλι ελιά, ντοματίνι. Λοιπόν, τις έψησα στους 180 στον αέρα 30 με 35 λεπτάκια. Θέλω να τις φτιάξετε όλοι. Θέλω να με τρελάνετε στα σχόλια. Θέλω subscribe στο κανάλι μας γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Εγώ θα σας φτιάχνω συνέχεια αν εσείς με συνταγής γιατί έχω πάρει άπειρα μηνύματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Τώρα θα κάνουμε και ένα ωραίο κοντινό. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.